Και πάμε ξανά στον ελληνικό κόσμο να συναντήσουμε τον κύριο Πέτρο Ξεκούκη. Είναι ένας από τους πρωταγωνιστές της σειράς στο Κόκκινο Ποτάμι. Τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα, κύριε Ξεκούκη. Γεια σας. Καλημέρα. Θεωρώ μεγάλη μου χαρά και τιμή που μπορούμε σήμερα να μιλήσουμε για αυτή τη θλιβερή ημέρα. Για αυτή την ημέρα η οποία πρέπει να παραμείνει πάντα στην καρδιά μας και να μπορούμε να το δώσουμε σε όλες και στις επόμενες γενναίες. Γιατί είναι μια ημέρα θλίψης, πόνου, κύριε Ξεκούκη, γιατί μιλάμε για ήρωες. Πόσο βαριά είναι η ευθύνη που φέρνετε για να αποδώσετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στην τηλεόραση την ιστορία την ποντιακή? Είναι πάρα πολύ βαριά, η ευθύνη είναι πάρα πολύ μεγάλη. Όταν με φώναξε ο κύριος Μανούσος Μανουσάκης, που έχουμε συνεργαστεί αρκετές φορές τηλεοπτικά και κινηματογραφικά, το δέχτηκα, ξέρετε, γιατί οι άνθρωποι όλοι δεν ευθύνονται για τις πολιτικές τις οποίες κάνουν οι πολιτικοί. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Εγώ εδώ ένα Τούρκο. Ένα Τούρκο όμως ο οποίος είχε μέσα του Θεό. Οπότε μπορούσατε να τον ενσαρκώσετε, επειδή ακριβώς είχε μέσα του Θεό. Έτσι ακριβώς. Μιλάμε λοιπόν για έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπούσε τους Έλληνες, γιατί οι απλοί άνθρωποι, ξέρετε, όπως και τώρα που βρισκόμαστε σε αυτές τις δύσκολες συγκυρίες που περνάει ο ελληνισμός, δεν ευθύνονται οι λαοί. Ευθύνονται όλοι αυτοί οι πολιτικοί και οι πολιτικές που χρησιμοποιούν. Και οι σκοπιμότητες, κύριε Ξεκούκη. Σήμερα είμαστε ένα. Μάλιστα. Έτσι ακριβώς. Εγώ θα ήθελα να μεταφέρω ένα μήνυμα κατά του ρατσισμού, κατά του μίσους, κατά του φθόνου των ανθρώπων. Διότι σήμερα εμείς οι Έλληνες γινόμαστε ένα. Οι Έλληνες του Πόντου είναι Έλληνες οι Μακεδόνες, είναι οι Έλληνες οι Πελοποννήσιοι, είναι οι Έλληνες της Μικράς Ασίας, είναι οι Έλληνες του Αιγαίου, είναι όλοι οι Έλληνες. Οι Έλληνες είμαστε ένα και το αυτό. Μάλιστα. Ένας άνθρωπος που έχει δύο πνεύμονες και μπορεί και ζει. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ξεκούκη. Είστε υπέροχος. Βλέπουμε τον κύριο Παπαζήση αλλά και τους υπόλοιπους συντελεστές, πρωταγωνιστές από τον ελληνικό κόσμο, που ένας μετά τον άλλον παίρνει το λόγο και μιλάει. Η πρωταγωνίστρια της σειράς στο Κόκκινο Ποτάμι. Η κυρία Παντούση. Κυρία Παντούση, ακριβώς. Πανέμορφη κοπέλα, πανέμορφη. Για να την ακούσουμε λιγάκι. Να σας πω ότι είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μανουσάκη που με εμπιστεύτηκε και αυτόν τον ρόλο. Τον ευχαριστώ από καρδιάς, γιατί στις μέρες μας σπανίζει άνθρωποι με τέτοια πορεία να φέρονται με αγάπη, ήθος και σεβασμό προς τη δουλειά τους, αλλά κυρίως προς εμάς, προς τους συνεργάτες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το Κόκκινο Ποτάμι είναι μια ιστορία που μας αφορά όλους, γιατί είναι η ιστορία μας. Από μικρή μου άρεσαν πολύ τα παραδοσιακά τραγούδια, είναι αλήθεια, και με το άκουσμα της λύρας ανατρίχιαζα πάντα. Δεν καταλάβαινα το γιατί, αλλά ήταν πολύ έντονο το συναίσθημα. Τώρα που γνωρίζω περισσότερα, καταλαβαίνω πως και μεταφράζω τον πόνο αυτής της μελωδίας. Και τελικά αυτή η μελωδία που με ταξίδευε μάλλον με προετοίμασε για αυτό μου το ταξίδι τώρα. Βλέπουμε και παράλληλα και εικόνες από τα γυρίσματα της ταινίας στο Κόκκινο Ποτάμι, το οποίο αναμένεται να είναι συγκλονιστικό, με τη συμμετοχή και τον πρωταγωνιστικό ρόλο όλων των συντελεστών στη σειρά αυτή, η οποία το επόμενο διάστημα θα αρχίσει να μεταδίδεται από το Open. Και πού θα πάμε τώρα, εδώ στο τραπέζι μας? Θα πάμε τώρα να δούμε την ιστορία του Πόντου μέσα από τα Καρποστάλ. Γιατί και αυτό είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ιστορίας. Το Καρποστάλ. Ο κύριος Στέργιος Θεοδωρίδης, τον οποίο έχουμε κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστούμε καλά. Να είστε καλά, κύριε Θεοδωρίδη. Παραμένει δίπλα μας ο κύριος Ασλανίδης δεξιά. Λαογράφος. Ο λαογράφος, ο οποίος είναι συγκλονιστικά τα λόγια που μας λέει. Και βεβαίως ο κύριος Βασίλης Μεϊχανετσίδης είναι ιστορικός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς, γιατί είναι βασικά και δική σας πολύτιμη η παρουσία εδώ και η μαρτυρία σας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, γιατί το ρόλο που έχει το Καρποστάλ στον ποντιακό ελληνισμό. Γιατί είναι η εικόνα την οποία μπορεί να κάνει τον κάθε ένα να φαντάζεται αυτό που βλέπει και πολλά παραπάνω. Και μέσα από τα Καρποστάλ, επίσης, Βαγγέλη, διατηρείται η ιστορία του Πόντου. Ή ζωντανεύει, για να το πω καλύτερα, η ιστορία του Πόντου. Ναι. Είναι μια συλλογή η οποία
25 χρόνια περίπου, μια προσπάθεια 25 χρόνων. Οι Καρποστάλ χρονολογούνται από το 1890 μέχρι το 1915 και πραγματικά αποτυπώνει την κατάσταση η οποία υπήρχε εκείνη την εποχή στον Πόντο, στον Εύξηνο Πόντο. Λοιπόν, είναι μια συμβολή, φιλοδοξεί να έχει μια συμβολή στη μνήμη, αυτή η συλλογή, από διαφορετικά μονοπάτια, από τη ιστορική κτλ. Λοιπόν, θέτει όμως επιτάπητος το ζήτημα ότι εδώ πέρα κάποτε υπήρχαν εκκλησίες, υπήρχε ένας πολιτισμός, υπήρχαν σχολεία, υπήρχαν νεκροταφεία. Πώς θα έχετε συγκεντρώσει όλα αυτά τα καρτποστάλ, πού τα βρήκατε? Δεν είναι και εύκολη δουλειά. Όχι βέβαια. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Σας είπα 25 χρόνια αυτή η δουλειά, κομμάτι-κομμάτι. Μια φοβερά δύσκολη και επίπονη προσπάθεια. Μοναχική, ευχάριστη όμως και εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Λοιπόν, η οποία συνεχίζεται παρόλους τις δυσκολίες λόγω οικονομικών καταναγκασμών της τελευταίας δεκαετίας που συνεχίζονται, αλλά συνεχίζεται αυτή η προσπάθεια ακόμη. Από δημοπρασίες, από συλλέκτες, κομμάτι-κομμάτι, από Ελλάδα, από εξωτερικό. Γιατί ειδικά για τον Πόντο? Εκεί εστιάζουν τα ενδιαφέροντά μου. Έχετε πάει καθόλου στην περιοχή? Ναι, η πρώτη φορά μάλιστα με τον κύριο Ασλανίδη. 3 φορές έχω πάει. Να πάμε, νομίζω, κύριε Ασλανίδη, θα κανονίσουμε. Ναι, είπαμε να κάνουμε ένα. Πάμε 15-20 χρόνια. Όποτε θελήσετε και θα σας πιέσω κιόλας. Θα μας πιέσετε. Λοιπόν, να πάμε και στον κύριο Μεϊχανετσίδη και να τον ρωτήσω τι δύναμη αντλεί η ιστορία μέσα από τη γενοκτονία και το αντίστροφο, γιατί πρέπει να είναι αμφίδρομο αυτό. Ιστορία, γενοκτονία, γενοκτονία, ιστορία. Η γενοκτονία των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, της οποίας μέρος είναι και τα γενοκτονικά γεγονότα που έλαβαν χώρα στον Πόντο, έχει σημασία αφενός ιστορική, ηθική, πανανθρώπινη, αλλά έχει σημασία και για το σήμερα. Είναι ένα ζήτημα πραγματιστικό. Και αυτό γιατί ο θήτης παραμένει αμετανόητος και δυνητικά επιρρεπής στο να επαναλάβει το έγκλημα. Οπότε είναι σημαντικό για μας σήμερα να θυμόμαστε τα ιστορικά γεγονότα, να αντλούμε από αυτά τα μαθήματα που οφείλουμε να αντλούμε για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις του σήμερα. Το ζήτημα λοιπόν της γενοκτονίας δεν είναι απλά και μόνο ζήτημα ιστορικό, ηθικό ή ψυχολογικό, αλλά είναι ταυτόχρονα και ζήτημα πραγματιστικό. Μάλιστα. Εάν η Τουρκία είχε εισέλθει σε μια διαδικασία παρόμοια με αυτήν της μεταπολεμικής Γερμανίας, τα πράγματα ενδεχομένως να ήταν διαφορετικά. Επειδή όμως η Τουρκία δεν έχει εισέλθει σε μια διαδικασία παρόμοια με αυτή της Γερμανίας, είναι πάρα πολύ σημαντικό να της υπενθυμίζουμε τις ιστορικές ευθύνες που έχει, ώστε να μπορέσουμε να προλάβουμε την επανάληψη του εγκλήματος. Μάλιστα. Και τα γεγονότα που λαμβάνουν χώρα στην ευρύτερη Μέση Ανατολή είναι ένα καμπανάκι για εμάς σήμερα. Σωστά έτσι είναι. Κύριε Ασλανίδη, να σας ρωτήσω κάτι. Είναι πάρα πολλά τα έθιμα και τα ήθη των ποντιών. Εγώ θέλω να αναφερθώ σε ένα ιδιαίτερα έθιμο, το ταφικό. Και θέλω να μας εξηγήσετε. Γιατί ξέρετε, το γνωρίζουμε. Το βλέπουμε. Πρόσφατα έγινε πριν από 2 Κυριακές, νομίζω, και σε πολλές συνοικίες της Αθήνας. Και της Θεσσαλονίκης, νομίζω. Και της Θεσσαλονίκης, ναι. Τι είναι ακριβώς να μας εξηγήσετε αυτό? Γενικότερα σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Τι θα έλεγα. Το ταφικό έθιμο. Εμείς, ξέρετε, είτε Χριστούγεννα είναι, είτε Πάσχα είναι, είτε 15 Αύγουστος, θυμούμαστε τους παλαιούς. Πάντα ο νους μας ανατρέχει στους παλαιούς. Τα ήθη και τα έθιμά μας είναι αυτός ο δρόμος που πάει προς τα πίσω. Το ταφικό έθιμο. Το ταφικό έθιμο είναι... άλλοι το γιορτάζουν. Είναι γιορτή. Η λαθάνουσα γλώσσα λέει την αλήθεια. Είναι γιορτή. Δηλαδή στην Κοζάνη θα κάνουν Ανάσταση μέσα στα νεκροταφεία. Μαζί με τους νεκρούς. Μαζί με τους νεκρούς, γιατί νομίζοντας ότι μεταδίδουν τη χαρά τους της Αναστάσεως του Κυρίου. Στα Γιαννιτσά, εκεί που ήμασταν εμείς, έπρεπε να πάμε το φιασμένο το αυγό. Το φιασμένο το αυγό είναι αυτό που τοποθετούν κάτω από την Αγία Τράπεζα. Μεγάλη Πέμπτη να διαβαστεί, να προχωρήσει έως την Ανάσταση, το οποίο δεν του τσουκρίζαμε καν, να καταλάβετε. Και αναποθέταμε ένα αναποθέταμε στο εικόνισμα και ένα στους νεκρούς μας. Πάντα. Μετά από τον ερχομό... Πάντα στην ουσία νοιαζόσασταν τους νεκρούς, τα συγγενικά σας πρόσωπα που έχουν φύγει από τη ζωή, στην ουσία με τη σκέψη. Η οικογένεια, όχι μόνο στον Πόντο, θα έλεγα, γενικά σε όλη την προσφυγιά, δεν αποτελούν τα ζώντα
άτομα την οικογένεια. Η οικογένεια μας είναι και μέσα στα νεκροταφεία. Βέβαια. Βέβαια. Αυτό το ταφικό έθιμο έχει τις ρίζες του, ξεκινάει από παλιά. Προέρχεται μάλλον από την αρχαία εποχή, θα έλεγα. Ακριβώς, γι' αυτό σας ρωτώ. Γιατί τα βιβλία που διαβάζουμε προς τα πίσω, που λέμε, τιμούσαν πάντα τους νεκρούς τους. Πάντα. Και στην αρχαία Ελλάδα. Και στην αρχαία Ελλάδα. Και άμα θυμάστε και στους νεκρούς που είχαμε και στους πολέμους ακόμα, και στο Ρητορικό πόλεμο, ακολουθούσαν γλέντια. Γιατί χαιρόντουσαν ότι το θύμα της οικογένειας τους έχει φύγει ηρωικά, πώς το λένε. Τους οποίους μεταφέρανε άψυχα τα κορμιά τους πάνω στις ασπίδες για να τους τιμήσουν. Θυμόμαστε όλοι τις αναφορές από την αρχαία Ελλάδα και την αρχαία ιστορία μας, κυρία Ασλανίδη. Εγώ θέλω να ρωτήσω το πώς και με το τι τρόπο μαζέψατε όλες αυτές τις καρποστάλ και πόσες είναι πια. Στο σύνολό της συλλογή πρέπει να είναι γύρω στα 700 κομμάτια, δεν ξέρω ακριβώς πόσο. Είναι τόσα πολλά. Το κύριο μέρος είναι βέβαια καρποστάλ, αλλά αποτελείται και από έγγραφα, από φιλοτελικά και εν πάση περιπτώσει ό,τι μπορεί να πιστοποιήσει την παρουσία των Ελλήνων σε εκείνη τη γωνιά του κόσμου. Οι καρποστάλ αυτές, κύριε Θεοδωρίδη, έχουν αναφορά στον τρόπο ζωής μόνο ή και στην τραγωδία αυτή καθεαυτή που σημειώθηκε? Όχι, οι καρποστάλ έχουν βγει περίπου μέχρι την εποχή του 1915. Έχουν να κάνουν σχέση με τον τρόπο ζωής, την καθημερινότητα. Το 2015 που ξεκίνησε σιγά σιγά. Ναι, όχι, δεν αφορούν την γενοκτονία. Άλλωστε, ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο, κάπως πολυτέλεια να φεύγουν τα καραβάνια με τους εξόριστους, ας πούμε, και κάποιος να τραβάει φωτογραφίες και να βγάζει καρποστάλ. Δεν υπάρχουν. Κύριε Μεχανετσίδη, πριν έρθουμε σε εσάς, πάμε να δούμε στον ελληνικό κόσμο ξανά. Ο κύριος Μανουσάκης, ο σκηνοθέτης, λοιπόν, ανεβάζει όλους τους συντελεστές της σειράς επάνω στο βήμα εκεί και τους παρουσιάζει. Βλέπουμε. Ο Νούρ, ο Κερέμ και ο Για να Αλή. ακούσουμε. Τάνια Τρίπη, Κωνσταντίνος Καζάκος. Ο κύριος Βαμβακίδης, τον βλέπουμε. Ο κύριος Παπαζήσης. Ο Αλή. Όλοι οι Βλέπουμε συντελεστές. και το μικρό της σειράς. Έτσι. Τώρα Ναι. αδικό κόσμο βέβαια, Ο κύριος γιατί δεν Βαμβακίδης έρχεστε τον όλοι είπαμε, σκηνή, ναι. όλοι οι ηθοποιοί. Ελάτε όλοι στη σκηνή. Ελάτε όλοι οι ηθοποιοί στη σκηνή. Καλή λοιπόν ο σκηνοθέτης. Ελάτε όλοι οι ηθοποιοί στη σκηνή. Είναι, βλέπουμε την κυρία Χωράμε, Λουμίνα, την κυρία χωράμε. Μαραγκουδάκη, είδαμε πλάνο. Θα είμαστε εδώ. Να, βλέπουμε εδώ την κυρία Κίση Δευτριά, τον κύριο Τζόνι Καλημέρης. Καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλες και φίλοι, η σειρά αυτή θα είναι καταπληκτική. Έχει, φαίνεται. Τα γυρίσματα που είδαμε πριν από το τρέιλερ, το οποίο παρακολουθήσαμε, δείχνει και την ποιότητα αυτής της σειράς. Το επίπεδο, έτσι. Το επίπεδο και κυρίως υπό τη σκηνοθετική μπακέτα του Μανουσάκη είναι η εγγύηση ότι καλύτερο Και οι δηλαδή, συντελεστές ηθοποιοί είναι εξαιρετικοί, ο ένας καλύτερος από τον άλλον. Ακριβώς. Άρα νομίζω ότι η επιτυχία είναι δεδομένη. Ανυπομονούμε να ξεκινήσει η σειρά. Έτσι, το είδαμε λοιπόν, πήραμε και μια γεύση έτσι. Παίζει από ρόλο όλους στην τους ιστορία του συντελεστές. ποντιακού ελληνισμού, κύριε Μεχανετσίδη, οι σειρές αυτές, η τηλεοπτική παρέμβαση, να το πούμε έτσι? Ασφαλώς, είναι πολύ σημαντικό η μετάδοση της μνήμης να λαμβάνει χώρα με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Υπάρχει ο κλασικός τρόπος των σχολείων και των πανεπιστημίων, αλλά υπάρχει και ο τρόπος των μέσων μαζικής ενημέρωσης, των ταινιών και των άλλων εκδηλώσεων και διαδικασιών που μεταδίδουν τη μνήμη από γενεά σε γενεά. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ, σας ευχαριστούμε και τους τρεις. Και τον κύριο Ασλανίδη. Παρακαλώ, αιτήστε για ένα αίτημα. Παρακαλώ πολύ. Επειδή θέλω τα εγγόνια μου, ναι, και γενικά τα εγγόνια ολονών μας, της προσφυγικής γενιάς, να έχουν κάτι να λένε, βεβαίως, να λένε, το λένε συνέχεια, και αυτό θα είναι εις μνήμη των 353.000 που έφυγαν άταφων στον Πόντο, να μας χαρίσουν 2 σελίδες στην ιστορία των σχολείων, για να μην συνεχίσουν τα εγγόνια μας και βλέπουν αυτό το λαρύγγι να κατεβαίνει μπουκωμένο και να λέει τη λέξη «Έικητη η πατρίδα μου». Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ασλανίδη. Ευχαριστούμε. Πάμε στη Νέα Υόρκη, στον κύριο Μολοχίδη. Μπράβο. Είναι ο πρόεδρος Ποντιακής Ομοσπονδίας ΗΠΑ Καναδά, ο κύριος Μολοχίδης. Καλημέρα σας. Καλό μεσημέρι. Σε ολόκληρο τον κόσμο. Αυστραλία, Παντού είδαμε. πήγαμε. Αρμενία. Τυφλίδα.
Και στον κύριο Μολοχίδη στη Νέα Υόρκη. Καλή σας ημέρα. Πώς γιορτάζετε, κύριε Μολοχίδη, εκεί τα 100 χρόνια μνήμης? Σήμερα συμπληρώνονται 19 Μαΐου. Καλημέρα από τη Νέα Υόρκη. Σημαντικές εκδηλώσεις γίνονται φέτος σε όλη την επικράτεια. Εδώ σήμερα στη Νέα Υόρκη, μετά το μνημόσυνο την Αγία Κατερίνη στην Αστόρια, θα βρεθούμε για 12η φορά στο κέντρο του Μανχάταν, δίπλα στο οικονομικό κέντρο της Wall Street, στο πάρκο Bowling Green, όπου έχουμε την εκδήλωση έπαρσης της ελληνικής και ποντιακής σημαίας. Φέτος η Παμποντιακή Ομοσπονδία, ΗΠΑ και Καναδά, έδωσε μεγαλύτερη βαρύτητα στις πολιτικές επεμβάσεις. Για πρώτη φορά φέτος, περίπου 35 άτομα της Παμποντιακής Ομοσπονδίας από όλους τους συλλόγους θα είμαστε στη Ουάσιγκτον τη Δευτέρα και την Τρίτη. Τη Δευτέρα έχουμε συναντήσεις με την Αμερικανική Εβραϊκή Επιτροπή και αργότερα με την Εθνική Επιτροπή Αρμενίων Αμερικής. Την Τρίτη το πρωί έχουμε συναντήσεις με βουλευτές του Αμερικάνικου Κογκρέσου και θα τους ενημερώσουμε με την προσπάθεια που κάνουμε για την αναγνώριση της γενοκτονίας των ποντίων. Είμαι πεπισμένος ότι σε μερικές μέρες ο ανταποκριτής σας, ο Μιχάλης ο Ιγνατίου, θα έχει σημαντικά πράγματα να μας πει από τη Ουάσιγκτον. Σίγουρα, κύριε Μολοχίδη. Κύριε Μολοχίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη σύνδεση. Έτσι να θυμόμαστε, όλοι να θυμόμαστε. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και μην φύγετε. Εδώ Open, στο τελευταίο μισάωρο της εκπομπής, αυτής της εκπομπής για την γενοκτονία. Μία και μισή, φίλες και φίλοι, και έχουμε μπει ήδη στο τελευταίο ημίωρο της εκπομπής. Από τις 10 το πρωί αναδεικνύουμε τον πολιτισμό, τα ήθη, τα έθιμα, τις παραδόσεις των ποντίων, με αφορμή βεβαίως σήμερα που συμπληρώνονται 100 χρόνια από την ποντιακή γενοκτονία. Και βεβαίως εδώ στο στούντιο έχουμε μικρά παιδιά που είναι έτοιμα να χορέψουν, να τραγουδήσουν. Είναι Ποντιακός Σύλλογος Αγίας Βαρβάρας Φάρος. Ο Φάρος. Έτσι να τα λέμε. Λοιπόν. Υπό την καθοδήγηση της Σοφίας Σαββίδη, έτσι, η ψυχή της ομάδας. Ναι, οπότε να ακούσουμε, να δούμε. Νέα παιδιά, πιτσιρίκια. Πιτσιρίκια, βεβαίως. Για να ξεκινήσουμε.
ελληνικό κόσμο και θα επανέλθουμε στο στούντιο, γιατί εκεί τραγουδάει τώρα ο κ. Παπαδόπουλος. Α, μάλιστα. Για πάμε. Κάνουμε μια σύνδεση. Χρήστος Παπαδόπουλος, τον βλέπετε, μαζί με τα υπόλοιπα μέρη της ορχήστρας. Της νυχτιάς τα ονείρατα σε φέρνουν και πάλι, μες στο νου σε φύλαξα σαν μάνα γλυκιά. Κι αν μικρή πατρίδα μου σε πόθησαν κι άλλοι, μέσα στα τραγούδια μου ανθίζεις ξανά. Ελέγανε ρίζωσεν, ένθισεν εφήλωσεν, τυρίζαν το δάκρυ ποτής. Ελέανε ρίζωσεν, ένθισεν εφήλωσεν, το πόνον ποιος θα ιστορεί. Παρακολουθούμε, φίλες και φίλοι, το τραγούδι της σειράς, η οποία σε λίγες ημέρες θα το παρακολουθείτε όλοι εσείς και όλοι μας, το Κόκκινο Ποτάμι, μέσα από τη συχνότητα του Open. Πάμε να καλημερίσουμε την κυρία Παντούση, την κυρία Αναστασία Παντούση, ηθοποιό, η οποία είναι πρωταγωνίστρια στη σειρά αυτή στο Κόκκινο Ποτάμι. Και είναι μια κούκλα, θέλω να σου πω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Παντούση, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε για αυτή τη σύνδεση και καλή επιτυχία πάνω απ' όλα. Μας ακούει, έχουμε κάποιο πρόβλημα Μας με τον ακούτε ήχο. τώρα, κυρία Παντούση? Ναι, σας ακούω. Εντάξει. Καλή επιτυχία. Σε λίγες ημέρες όλοι οι τηλεθεατές θα έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν μέσα από τις τηλεοράσεις τους, μέσα από τη συχνότητα του Open, το Κόκκινο Ποτάμι, την ιστορία στην ουσία του ποντιακού ελληνισμού. Και είναι ιδιαίτερη η χαρά και για μας, αλλά και τιμή και για σας, φαντάζομαι, να ενσαρκώνετε ένα τέτοιο ρόλο. Σε μια τόσο νεαρή ηλικία, πόσο πιο εύκολο ήταν, κυρία Παντούση, να μπείτε στο πετσί του ρόλου? Καταρχάς, είναι μεγάλη η τιμή για εμένα που συμμετέχω σε αυτή τη σειρά και θεωρώ πως φέρω μεγάλη ευθύνη, γιατί όπως είπα και μέσα, ο ρόλος μου, συγγνώμη, εντάξει, ο ρόλος μου και η σειρά δεν αποτελεί προϊόν μυθοπλασίας, αλλά μια εκπλήρωση υπόσχεσης του Χάρη Τσιρκινίδη στον Γερογρηγόριο. Είναι συγκινητικό και για μένα και για όλους τους ηθοποιούς που συμμετέχουμε σε κάτι τέτοιο και έχουμε όλοι πολύ μεγάλη χαρά που θα συμμετέχουμε. Μάλιστα. Και οπωσδήποτε είναι μεγάλη και βαριά η κληρονομιά αυτή, η οποία θα μας μεταδώσετε μέσα από τη συχνότητα και μέσα από τις μικρές οθόνες, που όπως είπε και ο κύριος Καλημέρης δεν είναι και τόσο μικρές πια. Είναι μεγάλες. Είναι μεγάλες οι οθόνες. Κυρία Παντούση, να ευχηθούμε ότι καλύτερο, καλή επιτυχία σε αυτή τη σειρά που πραγματικά νομίζω ότι θα καθυλώσει τους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Πραγματικά, το εύχομαι, γιατί το Κόκκινο Ποτάμι, με το Κόκκινο Ποτάμι μάλλον θα ταξιδέψουμε όλοι στον ποντιακό πολιτισμό, από τις παραδόσεις, τα ήθη, τα έθιμα, τις μουσικές, μέχρι τα τραγικά γεγονότα που συνέβησαν τότε και την φρίκη που βίωσαν οι άνθρωποι εκεί. Πρόκειται ασφαλώς για την ανίποτη τραγωδία αυτή. Ναι,
Ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αλλά κατάφερε να επιβιώσει αυτός ο πολιτισμός και με τη δύναμη της μεγαλουργήσει. Και να μεγαλουργήσει. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε στην ομιλία του Ιβάν Σαββίδη στα Ποντιακά, στα εγγένεια του Αρχείου, του Κέντρου Μελέτης και Ανάπτυξης του Ελληνικού Πολιτισμού Μαύρης Θάλασσας και του Κέντρου Ποντιακών Ερευνών στο Επιστημονικό Αναγνωστήριο της Κεντρικής Βιβλιοθήκης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Αθηνών. Περισσά, ξυμπόλτη, πεινασμένοι και διψασμένοι. Με τα πικρά με τα δάκρυα έζησαμε έτσι πως ζουν 100% ποιος ερφανίζεται στην πατρίδα να. Παρθένη Ρωμανία. Εμείς από γονεί προσφυγές είμαστε και θα είμαστε πάντα ευγνωμένες και καμία και ανασπαλών ποιος εμάς εγκάλεσε, εφύλαξε και εχούλησε μας. Πέρασαν τα χρόνια. Έρθαμε κι εμείς. Στην πατρίδα, στην Ελλάδα. Και το είδαμε και το ελέπουμε εδώ. Το, σαν ξένα έσαμε σε Έλληνες και στην Ελλάδα ένταμες ξένοι. Μόνον αυτά. Η ξενιτεία πάντα παραμάνα. Έρθε η μέρα, έρθε η ευλογία και εμείς ποιος ετράνινα με τα βάσανα και πόνα πρέπει να σκόνουμε τα κεφάλια μου και έτσι να λέμε ολόκληρο κόσμος να ακούει. Αυτό η τραγωδία ήταν. Κλείθω το κεφάλι μου εμπροστά σούλτς. Ποιος πιστεύω αυτό η τραγωδία ήταν στην πατρίδα μας. Και σε ρεύτιο σήμερον αδά και ούλτς ποιος και πόρεσε σήμερον έρθει αδά και πιστεύω το έσον αυτό η τραγωδία. Το θέλω να λέγω εσάς ας η καρδία μου αποπέσει. Εμείς αυτάματα το πρέπει. Και ας είναι τι θα είναι. Αχ, Παναγιά μου σου μελά, σκύβω το χέρι σου φιλώ. Μόνον εμπρός, με αγάπη και ευλογία τη Θεού, ανθρωπινό ευχαριστώ σας ας η καρδία μου αποπέσει. Και το μήνυμα του κυρίου Ιβάν Σαββίδη στην ποντιακή διάλεκτο, βέβαια, στην πατρική. Καθαρά ποντιακά, βέβαια, έτσι. Βέβαια. Ποντιακά από τον κύριο Ιβάν Σαββίδη. Και τώρα, όσο πλησιάζουμε προς το τέλος, στην τελική ευθεία της εκπομπής, δεν μείναν πολλά λεπτά. Χορός, βεβαίως, έτσι θα κλείσουμε. Να ευχαριστήσουμε όλους και όλες εσάς που ήσασταν κοντά μας από την πρώτη κιόλας στιγμή. Τα μηνύματά σας πραγματικά ήταν ανεπανάληπτα από όλη την Ελλάδα και όχι μόνο, αλλά και από το εξωτερικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και βεβαίως θα χορέψουμε και μετά θα κάνουμε. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους αυτούς που έστειλαν τα μηνύματά τους. Έτσι, ακριβώς. Ήθελε να ευχαριστήσει τους ανθρώπους που στείλαν τα μηνύματα. Πάμε σιγά σιγά να ακούσουμε το χορό. Να δούμε το χορό.
Μάλιστα. Τέλεια. Και με αυτό το χορό, εδώ ολοκληρώθηκε. Έτσι, ολοκληρώνουμε αυτή την έκτακτη εκπομπή. Ακούσουμε τώρα ένα ποίημα. Ένα ποίημα για τα 100 χρόνια μνήμης. Στην ουσία. Τα παιδιά. Σοφία μου, θα βοηθήσει λίγο με το μικρόφωνο. Σε παρακαλούμε πολύ. Τα παιδάκια της 5ης γενιάς ποντίων δεν ξεχνούν. Είναι πόντιοι και το βροντοφωνάζουν. Θα προσδιορίσουν με δικά τους λόγια τι είναι ο πόντος. Πόντος, ένας τόπος σβησμένος, βία και άδικα από τον παγκόσμιο χάρτη. Ένας τόπος που πόνεσε, μάτωσε, δάκρυσε, χωρίς να χάσει ποτέ την αξιοπρέπειά του. Που τούλκεψε, αλλά δεν έπαψε στιγμή να είναι ελληνικός. Ιερό χώμα, κοιτίδα της ιστορίας του ελληνισμού. Είναι ο τόπος όπου χιλιάδες χρόνια τώρα είναι σπαρμένα τα ήθη, τα έθιμα, η γλώσσα μας. Είναι η Συνόπη, εκεί όπου γεννήθηκε ο φιλόσοφος Διογέννης ο Κινικός. Είναι η Αμάσια, η πατρίδα του Στράβωνα, πατέρας της παγκόσμιας γεωγραφίας και ιστορίας. Είναι ο τόπος καταγωγής των αδερφών Αλέξανδρου και Δημήτρη Υψηλάντη, ηρώων της Επανάστασης του 1821. Είναι ο τόπος που εμείς έχουμε θαμμένους στους προγόνους μας σε εκείνα τα χώματα. Οπότε, ό,τι και να φυτρώσει εκεί, οι ρίζες του θα είναι πάντα ελληνικές. Μπράβο, καρδουλά μου. Από όπου και να το κοιτάξουμε, όπως και να το κοιτάξουμε, πόντος είναι η πατρίδα. Και με αυτό το ποίημα ολοκληρώθηκε αυτή η έκτακτη τετράωρη εκπομπή εδώ στο Open για τα 100 χρόνια μνήμης από την τραγωδία των Ποντίων. Θα κλείσουμε στον ελληνικό κόσμο, βεβαίως ακόμη εκεί το γλεντάνε, βεβαίως, και θα πάμε να δούμε και επιστρέφουμε. Πνίγηκαν όλοι. Πήραμε και μία γεύση με τον Χρήστο Παπαδόπουλο και τα υπόλοιπα παιδιά της ορχήστρας που παρουσιάζουν τη μουσική από τη σειρά «Το Κόκκινο Ποτάμι» στο ελληνικό κόσμο. Και ακούμε λίγο ευχαριστούμε ακόμα. όλους πάρα πολύ, διότι βλέπουμε όλους τους συντελεστές. Μιλήσαμε και με τους πρωταγωνιστές και με τον Καζάκο. Είδαμε πρώτη φορά το τρέιλερ. Το τρέιλερ το είδαμε πρώτη φορά
την πρωταγωνίστρια, την κυρία Παντούση, όλους τους συντελεστές. Και βέβαια εμείς αποδεικνύουμε εδώ ότι είμαστε όλοι πόντιοι, παιδιά, έτσι. Έτσι, γίναμε και εμείς τώρα, κανονικότατα. Αισθανόμαστε πάρα πολύ περήφανοι γιατί βάλαμε και εμείς ένα λιθαράκι σε όλο αυτό που δημιούργησε ο τηλεοπτικός σταθμός Open. Και πρέπει να σας πούμε ότι αισθανόμαστε πάρα πολύ περήφανοι γιατί σήμερα για 4 ώρες αναδείξαμε, έτσι θέλω να πιστεύω, αυτό που πραγματικά είστε όλοι εσείς οι πόντιοι. Λοιπόν, πραγματικά. Ότι συγκινηθήκαμε τα μηνύματά σας, στην μεγάλη ανταπόκριση και εγώ θέλω να κλείσω όπως ξεκίνησα. Με τη μνημοσύνη και όχι με τη λησμονιά, οριμάζει και μεγαλουργεί ο άνθρωπος. Ο πόντος ζει. Και να ευχαριστήσουμε εκτός από όλα τα παιδιά εδώ και την ορχήστρα, τα παιδιά από την ορχήστρα με τις 2 λιράριδες και το Γιώργο που παίζει εκεί πέρα τα τύμπανα, έτσι, πώς τα λένε, τον Κώστα, τον Νταούλη που παίζει. Και βεβαίως να ευχαριστήσουμε και τη Μαρία την Παύλου, την αρχισυντάκτριά μας. Και τον Γκιουζέλη, τον Κλοντιάν, επίσης, που βοήθησε πάρα πολύ σε αυτή την 4ωρη εκπομπή. Επίσης, την Μάρο Κανελάκη, που ήταν υπεύθυνη καλεσμένων. Την Κάτια Νιάκαρη. Βέβαια. Τον Βίκτορα Βλαχογιάννη. Το Βασίλη τον Τζιμ. Θα τον αφήσω για το τέλος, βρε παιδί. Εντάξει. Το Βασίλη τον Τζιμζιό, την Αδαμαντία τη Λιόλιου, την Ελευθερία τη Σπυράκη που ήταν έξω και σας μετέδιδαν εικόνα σε απευθεία σύνδεση. Και βεβαίως τον Βίκτορα τον Βλαχογιάννη. Τη Θεσσαλονίκη μας, τον Άρη τον Κουτσιούκη, την Αναστασία την Αργυριάδου. Και όλοι όσοι εσείς ήσασταν εδώ σήμερα. Και πίσω από τις κάμερες, τα παιδιά όλα. Και πραγματικά ήσασταν πολλές χιλιάδες που μας είδατε σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε πολύ και τη δική σου του σταθμού. Το control βεβαίως πίσω από τις κάμερες, όσους και όσοι εργάστηκαν για να βγει αυτή η 4ωρη εκπομπή. Και βγήκε νομίζω καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε. Να αρχινούμε την τραγωδία, τη γη σηκώνεμε. Την πατρίδα σπαθαία θάλασσα, θάλασσα, τα όνερα μια στενά θάλασσα. Η θωρέα μλαλία να έβγαλτσα καρδιάς να έμπαι, να αρχινούμε την τραγωδία, τη γη σηκώνεμε. Η θωρέα μλαλία να έβγαλτσα καρδιάς να έμπαι, να αρχινούμε την τραγωδία, τη γη σηκώνεμε. Ένα ερωτικό τραγούδι που το τραγουδάει στη σειρά ο Γιάννης. Πολύ ωραία. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ημέρα μνήμης σήμερα για τα 100 χρόνια από τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Οι εκδηλώσεις μνήμης κορυφώνονται με μέλη ποντιακών σωματείων να πραγματοποιούν συγκέντρωση και πορεία στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Συνδεόμαστε με τον Χρήστο Νικολαίδη στη Θεσσαλονίκη. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας από την πλατεία Αγίας Σοφίας, όπου εδώ στις 6 ώρα το απόγευμα θα κορυφωθούν οι εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια από την ποντιακή γενοκτονία. Μπορεί τέτοιες εκδηλώσεις να διοργανώνονται σε όλη την Ελλάδα, όπως επίσης και σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου, καθώς παντού υπάρχει ελληνική ομογένεια. Ωστόσο, εδώ η Θεσσαλονίκη, καθώς θεωρείται ως η πρωτεύουσα των προσφύγων, αποτελεί το επίκεντρο των εκδηλώσεων. Εκδηλώσεις οι οποίες άρχισαν το πρωί με θεία λειτουργία και επιμνημόσυνη δέηση στον ιερό ναό της του Θεού Σοφίας, παρουσία όλων των πολιτικών και στρατιωτικών αρχών της Μακεδονίας. Χωροστάτησε ο Παναγιώτατος Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης, κύριος Άνθιμος. Στη συνέχεια, είχαμε την κατάθεση στεφάνων εδώ στο μνημείο της ποντιακής γενοκτονίας που βρίσκεται στην πλατεία Αγίας Σοφίας. Στεφάνια, εκ μέρους της κυβέρνησης, κατέθεσε η Υφυπουργός Μακεδονίας Θράκης, κυρία Χατζηγεωργίου, εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας, ο βουλευτής πρώτης Θεσσαλονίκης, κύριος Καλαφάτης, όπως επίσης και εκπρόσωποι ποντιακών οργανώσεων, συλλόγων εθνικοτοπικών από όλη τη χώρα, όπως επίσης και εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Στη διάρκεια των εκδηλώσεων αυτών, την παράσταση θα λέγαμε ότι έκλεψαν 2 μικροί πόντιοι, 2 παιδάκια 6 και 10 ετών, που με το δικό τους τρόπο έστειλαν το μήνυμα ότι η νέα γενιά κρατά στα χέρια της την υπόθεση της εθνικής μνήμης και δεν πρόκειται ποτέ να επιτρέψει μέσα από τις πράξεις και τη δραστηριότητά της
να επιτευχθεί αυτή η γενοκτονία. Καθώς το τελευταίο στάδιο της γενοκτονίας είναι πάντοτε η λησμονιά. Η λησμονιά δεν θα περάσει, όπως είπαν και τραγούδισαν χαρακτηριστικά τα δύο αυτά παιδιά. Οι εκδηλώσεις, όπως λέγαμε και προηγουμένως, θα κορυφωθούν σε αυτό το σημείο εδώ, το απόγευμα. Χρήστο, να ακούσουμε λίγο τον ήχο από τη μουσική, από τα παιδάκια σήμερα το πρωί. Λοιπόν, Χρήστο, ακούμε τις εκδηλώσεις που είναι σε εξέλιξη αυτή την ώρα και στη Θεσσαλονίκη. Εκεί κορυφώνονται οι εκδηλώσεις για τη γενοκτονία των Ποντίων. Και εμείς πάμε να δούμε σε αυτό το σημείο. Ότι στις 6.30 το... Ναι, Χριστό. Στις 6.30 το απόγευμα θα έχουμε εδώ τη συγκέντρωση. Θα έχουμε μια σειρά από ομιλίες, όπως επίσης και εμφάνιση μουσικοχορευτικών συγκροτημάτων, ενώ το πλήθος των συγκεντρωμένων στη συνέχεια θα σχηματίσει πορεία στους κεντρικούς δρόμους της πόλης. Κεντρικός ομιλητής της απόψινής εκδήλωσης θα είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση ανθρώπου, μια ηρωική μορφή του ποντιακού ελληνισμού, ο Βασίλης Γιαηλαλή. Πρόκειται για τον άνθρωπο, ο οποίος ζούσε μέχρι πριν από 1 χρόνο στην Τουρκία και έκανε ο ίδιος, αφότου ανακάλυψε την ποντιακή του καταγωγή, έκανε τον δικό του αγώνα εντός της τουρκικής επικράτειας με αποτέλεσμα να εκδιωχθεί από την χώρα αυτή. Χρήστο, σε ευχαριστώ πολύ και πάμε να δούμε δηλώσεις για τη γενοκτονία των Ποντίων από την Υφυπουργό Μακεδονίας Θράκης, την κυρία Χατζηγεωργίου, και τον εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γκιουλέκη. Σήμερα θυμίζουμε σε όλη την ανθρωπότητα, τιμώντας τους προγόνους μας, τιμώντας τα 100 χρόνια της γενοκτονίας, ότι δεν πρέπει να επαναληφθούν τέτοιες αποτρόπαιες πράξεις στο μέλλον. Άρα είναι μια μέρα τιμής, μια μέρα μνήμης και μια μέρα που μας δίνει τη δυνατότητα να θυμίσουμε σε όλη την ανθρωπότητα ότι τέτοια γεγονότα, τέτοιοι ξεριζωμοί, τέτοιες γενοκτονίες δεν πρέπει να γίνουν και στο μέλλον. 353.000 ψυχές ζητούν δικαίωση. Και όσο η Τουρκία επιμένει να μην αναγνωρίζει τη γενοκτονία, αυτή την τραγωδία σε βάρος του ποντιακού ελληνισμού, τόσο η πολιτισμένη κοινότητα οφείλει να της θυμίζει ότι δεν έχει θέση ανάμεσά της μια χώρα που δεν αναγνωρίζει τέτοια φοβερά εγκλήματα. Ολονικτίες προς τιμήν των θυμάτων της ποντιακής γενοκτονίας έγιναν σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ο ουρανός φωτίστηκε στη Θεσσαλονίκη με 100 φαναράκια ως ελάχιστος φόρος τιμής στους νεκρούς. Νέοι και νέες ποντιακής καταγωγής φωτίζουν τον ουρανό της Θεσσαλονίκης με 100 φαναράκια που φέρουν τα ονόματα των αδικοχαμένων προγόνων τους. Ένας ελάχιστος φόρος τιμής στα 353.000 θύματα της ποντιακής γενοκτονίας. Είναι η αρχή για να κάνουμε ακόμα περισσότερους αγώνες, γιατί πρέπει να έρθει η τελική δικαίωση. Ξημερώματα της 19ης Μαΐου, της ημέρας μνήμης για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, πλήθος κόσμου συμμετείχε στις εκδηλώσεις στην πλατεία Αριστοτέλους. Θα έχουμε εδώ διάφορους πόντιους καλλιτέχνες, οι οποίοι θα πούνε ένα μυρολόι για τις 353.000 αδικοχαμένες ψυχές. Ολονύκτια στη μνήμη των θυμάτων πραγματοποιήθηκε και στην πλατεία Συντάγματος στην Αθήνα, όπου έγιναν ομιλίες καθώς και προβολές ντοκιμαντέρ με μαρτυρίες για τη γενοκτονία. 100 χρόνια μετά είμαστε εδώ και αυτή η ολονύκτια δεν αποτελεί ένα μνημόσυνο, είναι ο πρόδρομος της αυριανής πορείας, στην οποία κορυφώνονται όλες οι δράσεις της χρονιάς και στην οποία δεν πάμε για να θυμηθούμε απλά τα θύματά μας, πάμε για να διεκδικήσουμε. Η άρνηση είναι το τελευταίο και πιο οδυνηρό στάδιο μιας γενοκτονίας που επισφραγίζει το έγκλημα και δικαιώνει το θήτη. Οι εκδηλώσεις για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας θα κορυφωθούν το απόγευμα σε πολλές περιοχές της χώρας. Στους δρόμους της Στουτγκάρδης ξεχύθηκαν ομογενείς που τίμησαν για μία ακόμα φορά τους 353.000 νεκρούς της γενοκτονίας των Ποντίων. Παρόν στην εκδήλωση και ο τουρκικής καταγωγής πρώην πρόεδρος των Πρασίνων της Γερμανίας, Cem Özdemir. Για μια ακόμη χρονιά, οι Έλληνες της Στουτγκάρδης πραγματοποίησαν πορεία στο κέντρο της πόλης, τιμώντας με αυτόν τον τρόπο τους 353.000 νεκρούς της γενοκτονίας των Ποντίων. Φέτος μια ιδιαίτερη εκδήλωση. Οι διοργανωτές σύλλογοι του κρατηδίου λοιπόν καταφέρουν να έχουν ως κεντρικό ομιλητή
τον Τζεμ Özdemir, πρώην πρόεδρο των Πρασίνων της Γερμανίας. Μπροστάριδες στην πορεία οι νέοι που τιμούν τις ρίζες με περηφάνεια. Ο σπόρος έχει βαθιές ρίζες και βάζει ψηλά τον πύχη για τον επόμενο στόχο. Ο στόχος της Ομοσπονδίας Ποντίων στην Ευρώπη είναι να γίνει επώνυμα και η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Πρέπει να ξεκινήσουμε από τη Γερμανία αυτή την αναγνώριση. Κάθε σπίτι και μια μοναδική ιστορία που κάνει περήφανους τους απογόνους. Είναι η ιστορία του παππού μου, του πατέρα της μητέρας μου, του Μιχαηλίδη, του Θεοχάρη, ο οποίος ήταν ο μόνος επιζήσαντας της οικογένειας που ήρθε στην Ελλάδα, μικρό παιδί. Τον πήρε ένας μακρινός τρίτος ξάδελφος του πατέρα του, τέταρτος, και τον μεγάλωσε. Έπρεπε να πάει στον πόλεμο της Αλβανίας και εκεί χαθήκανε τα ίχνη του. Ο πόντιος παππούς που έφυγε για την πατρίδα δεν πρόλαβε να χαρεί τα 9 εγγόνια του. Είναι αυτός όμως που τους εμπνέει να δίνουν τις δικές τους μάχες για την πατρίδα και τον ποντιακό ελληνισμό. Καλησπέρα σας. Η σημερινή μέρα είναι αφιερωμένη στη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, από την οποία φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια. Ο ΠΑΟΚ είναι μια ομάδα άρρηκτα συνδεδεμένη με το ποντιακό στοιχείο, γι' αυτό και ο δικέφαλος του Βορρά, με ένα μήνυμα που αναρτήθηκε στην επίσημη ιστοσελίδα του, ενώνει τη φωνή του με όσους ζητούν να αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ποντίων. Ο Πόντος ξαναζωντανεύει αν δεν δικαιωθεί. Η μνήμη πεθαίνει αν δεν τροφοδοτείται. Η ιστορία επαναλαμβάνεται αν δεν αναγνωστεί. Ο ΠΑΟΚ υπήρξε καταφύγιο και ελπίδα για τους Πόντιους της Βόρειας Ελλάδας. Θα συνεχίσει να είναι το όχημα της μνήμης, θα συνεχίσει να είναι το μαύρο του πένθους και το λευκό της ελπίδας και της αναγέννησης. Ενώνουμε τη φωνή μας μέχρι να αναγνωριστεί παγκόσμια γενοκτονία των Ποντίων. Για να μην μένουν ανεξερεύνητες οι ανθρώπινες τραγωδίες, για να μην επιτρέψουμε ποτέ ξανά ξεριζωμούς και δολοφονίες με βάση την εθνικότητα και την πίστη. Δεν ξεχνούμε, δεν αφήνουμε τους 350.000 νεκρούς να ξεχαστούν. 1919-2019, 100 χρόνια από τη γενοκτονία των Ποντίων.